Η αυτόλογη μεταμόσχευση λιπόδους ιστού είναι αναμφίβολα μία από τις μεγαλύτερες προόδους της πλαστικής χειρουργικής την τελευταία δεκαετία. Πρόκειται για μια μέθοδο που έχει πολλές εφαρμογές και είναι παράλληλα και ασφαλής. Για τις εφαρμογές αυτές θα μας μιλήσει η πλαστικός χειρουργός Μαρία Κοτρότσιου. Κυρία Κοτρότσιου, σε ποιες περιπτώσεις χρησιμοποιείται η αυτόλογη μεταμόσχευση λίπους στην πλαστική χειρουργική? Η μεταμόσχευση λίπους, καταρχήν θα λέγαμε ότι είναι το τελευταίο trend της πλαστικής χειρουργικής. Είναι μέθοδος η οποία είναι πολύ δημοφιλής τα τελευταία χρόνια στο χώρο το δικό μας και την χρησιμοποιούμε τόσο σε αισθητικές επεμβάσεις όσο και σε επανορθωτικές. Στις αισθητικές επεμβάσεις τη χρησιμοποιούμε πάρα πολύ τη μεταμόσχευση λίπους στο πρόσωπο για να δώσουμε όγκο, στην περιοχή των ζυγωματικών, ενδεχομένως στην περιοχή της ειρηνοπαριακής άβλακας για να δώσουμε το χαμένο όγκο της περιοχής, όπως επίσης είναι πολύ δημοφιλής και διαδεδομένη η μεταμόσχευση στην περιοχή των κροτάφων. Σε ποιες περιοχές του σώματος θα λέγατε ότι μπορούμε να βελτιώσουμε αποτελεσματικά τις ατέλειες με μεταμόσχευση λίπους? Σε λιπαναρροφήσεις, για παράδειγμα, που δημιουργούνται κάποια κενά, εκεί μπορούμε να πάρουμε λίπος από κάποιες άλλες περιοχές και να τις μεταμοσχεύσουμε για να μπορέσουμε να λιάνουμε την περιοχή. Πανορθωτικά επίσης έχει πάρα πολύ ωραίες ενδείξεις, όπως είναι στην αποκατάσταση μαστού μετά από μαστεκτομές. Σε αυτή την περίπτωση, για να δώσουμε ένα καλύτερο όγκο και πιο φυσικό αποτέλεσμα, κάνουμε μεταμόσχευση λίπους για να δώσουμε περισσότερο και καλύτερο όγκο στο αποτέλεσμά μας. Μεταμόσχευση λίπους κάνουμε επανορθωτικά σε ουλές. Εκεί που δημιουργείται μία ουλή σε διάφορα σημεία του σώματος, μετά από ένα τροχαίο ενδεχομένως, μετά από ένα λεμφαδενικό καθαρισμό τραχύλου που υπάρχουν μεγάλα ελλείμματα, ή σε περιοχές όπως είναι η βουβονική περιοχή, όπως είναι η μασχάλη που κάνουμε λεμφαδενικούς καθαρισμούς. Από πού λαμβάνετε το λίπος και με ποιο τρόπο? Ο τρόπος με τον οποίο λαμβάνουμε το λίπος είναι η μέθοδος της λιπαναρρόφησης. Παίρνουμε λιποκύτταρα από κάποια συγκεκριμένη περιοχή, όπως μπορεί να είναι η κοιλιά ή η περιοχή της έσω επιφάνειας των γονάτων, όπως είναι η μυρή, για να μπορέσουμε να καλύψουμε τα κενά τα οποία θέλουμε να μεταμοσχεύσουμε το λίπος. Ο ενδιαφερόμενος μπορεί να επιστρέψει άμεσα στην καθημερινότητά του? Το άμεσα θα λέγαμε ότι εξαρτάται από τις περιοχές πάντα που κάνουμε τη μεταμόσχευση λίπους. Δηλαδή, αν κάνουμε μεταμόσχευση σε μια αποκατάσταση μαστού μετά από μαστεκτομή, για να δώσουμε τον όγκο, μπορεί να επιστρέψει άμεσα. Όταν τα λιποκύτταρα τα οποία μεταμοσχεύουμε είναι στην περιοχή του προσώπου, εκεί δημιουργείται ένα μεγαλύτερο είδημα και χρειάζεται περισσότερος χρόνος παραμονής ή αποχής, αν θέλετε, από τις δραστηριότητες και την καθημερινότητά μας. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της αυτόλογης μεταμόσχευσης λίπους έναντι των άλλων τεχνικών? Είναι αυτόλογος ιστός από εμάς, από τον ίδιο μας τον οργανισμό, το οποίο τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι πιο ασφαλής σε σχέση με ένα άλλο ξένο σώμα το οποίο ενδεχομένως εμφυτευτεί στον οργανισμό μας. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.